Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε γαλακτομπούρεκο, όμως λίγο ιδιαίτερο, με φύλλο κανταΐφι, έτσι. Είναι εύκολο και πεντανόστιμο. Ειδικά για τα Χριστούγεννα, για το τραπέζι των Χριστουγέννων, είναι το κάτι άλλο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή από πού με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Θα ξεκινήσουμε με το σιρόπι μας. Εντάξει, θα βάλουμε 3 ποτήρια ζάχαρη. Ωραία. Θα προσθέσουμε 2 ποτήρια καυτό νερό. Θα βάλουμε ένα ξύλο κανέλας, λεμόνι για να μην μας ζαχαρώσει. Ωραία. Και θα το βάλουμε τώρα να βράσει 3 λεπτά από την ώρα βρασμού. Μόλις βράσει, μετά τα 3 λεπτά το αφήνετε στην άκρη να κρυώσει για να μπορέσουμε να σιροπιάσουμε. Αφού βράζει το σιρόπι μας, πάμε εμείς να φτιάξουμε την κρέμα. Λοιπόν, θα βάλουμε 1 λίτρο γάλα. Θα προσθέσουμε 150 γραμμάρια ζάχαρη. 150 γραμμάρια σιμιγδάλι χοντρό. Μία τσιμπιά αλάτι, πέντε κρόκους αυγών. Ανακατεύουμε καλά. Και ανάβουμε τη φωτιά μας. Μην αφήσετε την κρέμα και φύγετε, έτσι. Ανακατεύουμε συχνά μέχρι να σφίξει. Δηλαδή μόλις αρχίσει και παίρνει βρασμό θα σφίξει η κρέμα μας και θα βάλουμε και τα υπόλοιπα υλικά μας. Λοιπόν, το σιροπάκι είναι έτοιμο, κλείνουμε. Λοιπόν, ξεκινάει σιγά σιγά ο βρασμός και περιμένουμε να πήξει. Λόγω του ότι έχουμε βάλει χοντρό σιμιγδάλι θα σφίξει αρκετά η κρέμα, όμως αυτό θέλουμε. Έτσι, για να μην μας υγρασιαστεί το κανταΐφι. Κλείνουμε τη φωτιά μας. Συνεχίζουμε το ανακάτεμα. Θα βάλουμε βανίλια χύλισμα. Εάν δεν έχετε μπορείτε να βάλετε 2 κάψουλες. Για να ρίξουμε τη θερμοκρασία τώρα θα ρίξουμε 150 γραμμάρια βούτυρο. Έτσι, το βούτυρο το θέλουμε να είναι παγωμένο. Ανακατεύουμε μέχρι να λιώσει. Με το παγωμένο βούτυρο τι κάνουμε, ρίχνουμε τη θερμοκρασία και σταματάει ο βρασμός, έτσι, γιατί αν συνεχίσουμε και το βράζουμε θα γίνει πάρα πολύ σκληρή η κρέμα και δεν θα μπορείτε να την δουλέψετε, αυτό είναι το άσχημο. Θα πάρουμε ένα κομμάτι μεμβράνη. Θα τη βάλουμε πάνω στην κρέμα γιατί δεν θέλουμε να μας κάνει πέτσα. Έτσι πρόχειρα δηλαδή, μην φανταστείτε γιατί θα τη χρησιμοποιήσουμε σχεδόν αμέσως. Θα φέρνουμε στην άκρη και πάμε να πιάσουμε το κανταΐφι. Παίρνουμε ένα φύλλο κανταΐφι. Φύλλο είναι και αυτό, άσχετα αν είναι σαλμαλιά. Και τι θέλουμε τώρα, να το πάρουμε και να το απλώσουμε σιγά σιγά, να το ανοίξουμε, έτσι. Να το ξάνουμε όπως λένε. Θέλουμε να το σπάσουμε, έτσι, να στεγνώσει και να σπάσει. Εάν έχει μαζεμένα θέλω να μου τα ανοίξετε, να μου τα ανοίξετε καλά. Γιατί άμα μείνουν κολλημένα δεν πρόκειται να ψηθούν. Εντάξει. Λοιπόν, το δουλεύω εγώ λιγάκι. Λοιπόν, το έχω βάλει σε ένα μπολ, όπως βλέπετε το έχω ανοίξει καλά, δεν έχει καθόλου χοντράδι και τι θα κάνω, εδώ έχω 250 γραμμάρια βούτυρο, εγώ έχω βάλει και εγωπρόβιο, έχω βάλει και αγελάδος, θα ρίξουμε τώρα λίγο το μισό
έτσι. Θα το ανακατέψουμε καλά. Παίρνουμε ένα πυρέξ 25x35, είναι το μεγάλο. Θα βάλουμε βούτυρο κάτω και τώρα θα πάρουμε από το κανταέφι μας και θα δημιουργήσουμε μία φωλιά. Πιέζουμε καλά και αφού τώρα δημιουργήσαμε τη φωλίτσα μας, βλέπετε, θα ρίξουμε την κρέμα. Κοιτάξτε η κρέμα τι ωραία που έχει μείνει. Λοιπόν, πάμε. Στρώνουμε την κρέμα μας καλά. Ανάψτε το φούρνο σας 160 βαθμούς αντιστάσεις. Θα πάρουμε τώρα και θα καλύψουμε το πάνω μέρος της κρέμας προσεκτικά με το υπόλοιπο που μας έχει μείνει. Τα 3/4 θα πάνε στο κάτω μέρος για να μπορέσουμε να έχουμε μία βάση καλή, εντάξει, και το 1/4 που θα μείνει θα πέσει από πάνω για να δημιουργήσει μία ωραία κρούστα. Λοιπόν, με ένα πινελάκι θα μου βάλετε στην αρχή σταγόνες, να ξέρουμε ότι θα πάει παντού. Είναι σημαντικό να πιέσετε λίγο εδώ στις άκρες. Σε αντίθεση με το γαλακτομπούρικο που το κόβουμε με μερίδες για να το βάλουμε στο φούρνο, αυτό δεν θα κοπεί, θα μπει κατευθείαν. Ψήνουμε 160 βαθμούς αντιστάσεις, έτσι μέχρι να δείτε να πάρει ένα ωραίο χρώμα. Περίπου στη 1 ώρα. Το γλυκό μας είναι έτοιμο, κοιτάξτε το, ούτε έχει κολλήσει, έτσι. Λοιπόν, πάμε να σιροπιάσουμε. Ο χρόνος ψησίματος, όπως σας είπα, είναι 60 λεπτά. Βέβαια είναι ανάλογα το φούρνο, μπορεί να σας πάρει και λίγο παραπάνω. Το σιρόπι θα το πάρει όλο. Αφού ρίξαμε το σιρόπι όλο, θα το αφήσετε να το ρουφήξει, έτσι, και μετά μπορείτε να το κόψετε μερίδες και να κεράσετε. Αυτό ήταν το βίντεο μου για σήμερα. Σας ευχαριστώ που το είδατε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις, και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.